καλημέρα Ελλάδα, καλημέρα. Καλημέρα μαγκές, άλλη μια μέρα πάμε για καϊτάκι με τον ψηλό. Έχει δυνατό αέρα, οπότε θα μπούμε μέσα, θα κάνουμε το πρώτο μας session. Σήμερα θα έρθει όλη η ομάδα μαζί μας, θα μαζευτούμε αρκετά άτομα. Ήρθαμε στο spot και για σήμερα, έχει πολύ ωραίο αέρα. Ο Γιώργος θέλει να ετοιμαστεί να μπει πρώτος. Θα τον βοηθήσω λίγο με τα πράγματά του να τα στήσουμε και πάμε να ξεκινήσουμε προπόνηση. Κοίτα ρε φίλε, παίρνουμε την power και κοίτα πώς μου πάει. Έχει πολύ αέρα. Πάμε. Πρώτο σανίδα. Πάμε προκαλείο. Θέλω να μας πει ότι προβλέπει η μέρα σήμερα. Λούμπα στα 29 μέτρα. Είμαστε στη μαύρη μύτη με τη μαύρη μύτη. Γιώργο, τι είδες μέσα? Τι δεν είδα. Πανιά παγκόσμιων πρωταθλητών. Λέει πανιά παγκόσμιων πρωταθλητών και το πετάλεις και ένα πατσαβούρι κάτω. Ούτε να το σκεφτείτε να το πετάξεις μέσα στο νερό. Ούτε μαλακίες. Άλματα δεν μπορώ να κάνω. Ξέρεις ο φίλος μου τι μου είπε? Πάρ' το πανί μου λέει και κάνεις άλμα τα θες. Το 9. Ναι, πάρ' το 9 μου λέει και κάνεις άλμα τα θες. Έτσι σούπερ. Ναι. Κάνε να δοκιμάσεις μου. Λέγεται καλά λόγια, τώρα τραβάει. Είναι σεξι. Όχι σαν κάποιους μου λένε πάρ' το και κάνε μόνο βόλτα. Είναι τσιγκούνις δε μαλάκα. Είναι soft είναι. Ποιος είναι soft? Έτσι που δεν δίνεις το πανί σου τώρα. Τραβά πάρε κανένα 9. Το πρόβλημα είναι ότι εμείς έχουμε μεγάλα πανιά και όταν έχει πολύ αέρα δεν μπορούμε να μπούμε με τα μεγάλα. Χρειάζεται πιο μικρό πανί. Έχει πάλι πολύ δυνατό αέρα. Η θάλασσα είναι τρομακτική. Πάμε να κάνουμε μερικά χαλαρά ματάκια, να σταθούμε λίγο. Ξαφνικά Μίτσο και βλέπουμε ένα πανί να πηγαίνει βόλτα πάνω στην παραλία, έτσι. Τι ποιονού ήταν άραγε? Ποιανού άλλου? Του κύριου, εκεί, εδώ. Κάνει βόλτα το πανί του, θέλει να παίρνει να κάνει βόλτα σε γρασίδια. Άλλο ματάκι εδώ έπαιξε. Καλά κατακίστηκα. Παιδιά, τώρα είναι τέλεια ώρα.
παιδιά, έγινε μαλακία. Λοιπόν παιδιά, αυτό το σημερινό βίντεο. Κάντε ένα like αν σας άρεσε, μια εγγραφή στο κανάλι, καμπανάκι. Τα λέμε στο επόμενο.